Μικρόκοσμος, μακρόκοσμος, από τον Καμβά στην τρίτη διάσταση, είναι ο τίτλος της τέταρτης ατομικής έκθεσης του Νικόλα Λαδώματου. Τα εγγένεια τελέσαν χθες το βράδυ και τις λεπτομέρειες έχει η Ευγενία Σέρχη. Τελέστηκαν χθες το βράδυ τα εγγένεια της τέταρτης ατομικής έκθεσης του Νικόλα Λαδώματου με έργα μεικτής τεχνικής σε Καμβά. Η έκθεση έχει τίτλο Μικρόκοσμος, Μακρόκοσμος, από τον Καμβά στην τρίτη διάσταση και σε αυτήν εκτίθενται 16 ζωγραφικά έργα. Ο καλλιτέχνης επιχειρεί μια εξέλιξη και προέκταση της δουλειάς του, αποτυπώνοντας μοτίβα ή αποσπάσματα από τα ζωγραφικά του έργα στην τρίτη διάσταση. Τα εγγένεια της έκθεσης τέλεσε ο Διευθύνων Σύμβουλος της ΑΛΦΑ-ΜΠΑΝΚ Γιώργος Γεωργίου στην παρουσία του επίτιμου Προέδρου της ΕΤΙΚ Λοΐζου Χατζικοστή. Απόψε όμως δεν είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε τη συνολική πολύμορφη καλλιτεχνική δραστηριότητα του Νικόλα, αλλά όπως είπα και στην αρχή, για να δούμε προς τα πού τον οδήγησαν οι καλλιτεχνικές του ανησυχίες στο διάστημα από την προηγούμενη του έκθεση του 2011. Έχουμε την τύχη να εργάζεται μαζί μας και το συγχαίρω, διότι μέσα από αυτήν την πίεση μπορούσε να βρίσκει τον χρόνο και τη διέξοδο να εκτονώνεται μέσα από τα έργα του και να εξωτερικεύει τον εσωτερικό του κόσμο. Ο Νικόλας Λαδώματος ευχαρίστησε τους παριστάμενους. Ευχαριστήσω όλους εσάς που είσαστε εδώ απόψε για αυτήν την πραγματικά ιδιαίτερη βραδιά για μένα απόψε. Η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι και τις 5 Ιουνίου και φιλοξενείται σε χώρο στη Λεωφόρο Δημοσθένης Σεβέρη στη Λευκοσία.